φαίνεται το πλήσιμο. Κι αυτά γαμώ το σπανιώτη γαμώ. Πιο καλά. Σε κάνω έτσι πως θα μείνω. Αγάπη μου σε κάνω έτσι πως θα μείνω. Την αγκαλιά μου και θα γυρνά κι ας σε εξηγήσω. Και τράβα γιατί ήταν η τελευταία φορά που κολλήσω. Νομίζω. Νομίζεις. Αγάπη μου σε κάνω, έτσι ήταν γραμμένο. Μα όσο ζω στον κόσμο, εσένα θα προσμένω. Έτσι ήταν γραμμένο. Μα όσο ζω στον κόσμο, εσένα θα προσμένω. Ωραίο, τι ωραίο που τα πλένεις τα πιάτα. Είμαστε μαζί. Έλα μου η χαμούρα. Βάστε τα εδώ, εγώ θα τα πλύνω όλα το κατερινάκι μου, δεν θα μην κάνει τίποτα. Το μωρό μου να είναι ξεκούραστο. Να μπορεί να πάει για δουλειά να κάνει κανένα πράγμα, γιατί μου κάνουμε 3 Μίτσο, γεια σου Μίτσο. Γεια σου, πρέπει να τη βάλει και πλένω. Πλένω για το μωρό μου, να μην κουράσετε το μωρό μου. Ο καλός άντρας όλα τα κάνει σήμερα. Τι κερατάς, τι μαλάκια της πλένει, το ίδιο πράγμα είναι. Εδώ τα πλένεις καλά τα πιάτα. Τα πλένεις καλά τα πιάτα. Περνάμε πρώτα, τις ρίχνουμε λίγο ζεστό νερό να σπάσουν τα λίπη και μετά τις ρίχνουμε στα κουνάκι. Καλά το πάω. Μου λες Κατερίνα, θα πλύνεις κανένα πιάτο δεν θα πάρεις διάλογο. Άστο να πλύνει να συνεχίσει. Μωρό μου δεν μπορώ, είμαι κουρασμένη. Έχω βάψει τον νίκη μου σήμερα. Άμα είσαι κουρασμένη αγάπη μου θα τα κάνω εγώ. Εντάξει μωρό. Κάτσε να πάρω και κάμια φίλη μου να έρθει να με βοηθήσει. Δεν θα έρθει καμία μωρό πιο πλήσιμο. Γεια σου Εμίτσο, γεια σου Εμίτσο, γεια σου. Γεια σου. Γεια σου Εμίτσο.